olímpica y medalla d'or representant a Grècia, Paraskevi Patoulidou. Κυρίες και κύριοι, λένε ότι στη ζωή δεν νικάει πάντα ο δυνατότερος, αλλά αυτός που πιστεύει ότι μπορεί. Μια Ελληνίδα το απέδειξε πριν από χρόνια και μας έκανε όλους υπερήφανους. Ήταν η Βούλα Πατουλίδου. Σήμερα με τα αληθινά σενάρια θα επισκεφθούμε το χωριό που γεννήθηκε και θα δούμε την ιστορία της. Οι παππούδες της, που ήταν πρόσφυγες από τον Πόντο, εγκαταστάθηκαν στον Τρυπόταμο Φλόρινας. Ο πατέρας της αναγκάστηκε να φύγει μετανάστη στη Γερμανία και δούλεψε ως ανθρακορίχος. Εκεί πήγε και η Βούλα με τη μητέρα της. Κι όμως τελικά αυτό το κορίτσι κατάφερε να διακριθεί. Εδώ είμαστε στον Τρυπόταμο, στο χωριό της Βούλας. Η Βούλα γεννήθηκε εδώ, πήγε στον νηπιαγωγείο εδώ και εκεί έκανε την πρώτη αρχηγία της. Έβαζε τα κορίτσια στη σειρά και λέει εγώ είμαι η δασκάλα και τα διάτασε. Ήταν ηγετικός τύπος, έτσι, ναι. Από μικρή. Και σε κάτι αγώνες του σχολείου πήρε και στεφάνι, του βάλαν και κλαδί στο κεφάλι. Και από τότε άρχισε η πορεία της Βούλας. Εδώ στον Τρυπόταμο, πώς βρέθηκε η οικογένειά σας, κύριε Λάζαρη? Εδώ στον Τρυπόταμο το 22 που ήρθαν οι γονείς από την πατρίδα, στην Καλαμαριά, εκεί ήταν μια ελονοσία που τους θέριζε. Και αναγκαστικά ψάχνανε βουνά. Και ήρθε ένας αρχηγός τότε του χωριού τους, είδαν την περιοχή, τους άρεσε και μετακομίσαν εδώ στη Φλόρινα και γεννηθήκαμε κι εμείς εδώ. Δόξα τω Θεώ, καλά και πλάτσο. Οι γονείς σας από ποια περιοχή του Πόντου ήτανε? Από τον Κάφκασο ήρθαν αυτοί. Το χωριό τους Μουσδεράκ το λέγανε. Το χωριό μας λέγεται Τρυπόταμος, γι' αυτόν τον λόγο, επειδή έχει 3 ποτάμια, πήρε το φυσικό του όνομα. Στον Πόντο είχαν πολλά νερά και ήρθαν, βρήκαν τα νερά αυτά που θέλανε και μείναν εδώ. Οι γονείς μας δεν μιλούσαν για τη γενοκτονία γιατί τους πόναγε πολύ και αποφεύγαν να μας πουν τέτοιες ιστορίες. Το μόνο που άκουγα από τους παππούδες κάεν και το τσάμπασιν και πέμναν τα τουβάρια. Κάεν και το τσάμπασιν και πέμναν τα τουβάρια γιαριαραμάν και πέμναν τα τουβάρια γιαριαραμάν. Και νερούξαν σογουρταρέμαν τόλτους τα παλικάρια γιαριαραμάν. Βαγεκάεν και μανίεν τόρτους στο παρχάρ εκεί άλλο δεν και πέμνε μάναχος αχτάρ. Την Αφροδίτη τη γνώρισα το 1959, ήρθε κοριτσάκι στο θείο της μάνας της τον αδερφό. Εγώ απολύθηκα από φαντάρος έτοιμος για παντρεία, αυτή δεν ήταν έτοιμη, αλλά παντρευτήκαμε, κάναμε 2 παιδιά. Το πρώτο μας παιδί, όλο το χωριό το περίμενε το όνομα αυτό, γι' αυτό το βάλαμε Χαράλαμπε, του πατέρα του το όνομα. Γιατί χάθηκε στο βουνό. Έφυγε στο Αντάρτικο και σκοτώθηκε εκεί 48 χρονών, πόσο ήταν, πολύ νέος χάθηκε. Δεν χάρηκε παιδιά. Πόσο ετών ήσασταν εσείς? Εγώ τι ήμουνα τότε, το 48, 14 χρονών παιδί. Μείνατε τροφανώς από τα 14. Τα 14 και ανέλαβα, ο μεγάλος αδερφός μου είχε άλλη νοοτροπία. Δεν ήθελε γεωργία, ήθελε μηχανικούς, κάτι τέτοια. Και
Και μόνος που ανέλαβα εγώ την οικογένεια τότε να τα ζώα στα χωράφια αυτά. Ταλαιπωρία μεγάλη. Η Βούλα γεννήθηκε 23 Απριλίου το 1965. Γεννήθηκε, δεν ήταν 1,5 κιλό. Πολύ μικρή, Πάρα πολύ μικρή. Πολύ κακοφάγανη. Δεν άτρωγε πολύ. Καθόλου. Άμα δεν έλεγες να φας, να την άφηνες 2 μέρες να μην φάει, 2 μέρες δεν θα άτρωγε. Ενώ ο γιος μου ήταν διαφορετικό άλλο παιδί. Στο σπίτι γέννησα, δεν ήταν νοσοκομεία και κλινικές. Δύσκολο παιδί. Στο μεγάλο μου και πολύ ζωηρή. Εδώ είμαστε στο σχολείο της Βούλας. Εδώ έμαθε τα πρώτα της γράμματα. Δούλεψα σε αυτό το σχολείο. Προσωπική εργασία, κουβαλούσαμε πέτρες, τούβλα. Όλο το χωριό τότε έτσι γινόταν τα έργα. Με τη βοήθεια του Χωριανού. Εδώ στο σπίτι είχαμε το σύρμα, ανοίγανε τότε, δεν έχουμε πλώστρα. Εκείνα τα χρόνια είχαμε ένα σύρμα που άνοιγε στα αργό και τώρα έχει ο κόσμος στα χωριά. Έπιανε το σύρμα και έκανε σαν μονόζυγο. Αφού τα χεράκια της ήταν πάντα με κάλος. Για τη Βούλα την Πατουλίδου έχω να πω μόνο καλές λέξεις. Υπάρχει εκ μέρους μου για το πρόσωπό της μόνο θαυμασμός. Προσωπικά πιστεύω ότι είναι ένα θαύμα της φύσης. Εδώ ο νομός της Φλόρινας να ξέρετε ότι είναι από τους πιο φτωχούς της Ελλάδος. Μετά τον εμφύλιο στην δεκαετία του 60 υπήρχε μια οικονομική μετανάστευση προς το εξωτερικό. Οι οικογένειες εδώ ήταν πανφτωχές. Ήταν έτσι και η οικογένεια της Βούλας ξεκίνησε για να βρει μια καλύτερη μοίρα στο εξωτερικό. Έφυγα στη Γερμανία το 1968, τον Οκτώβριο. Δούλεψα σαν ανθρακοριχεία 11 χρόνια στη Γερμανία και μετά ξανά επιστρέψα γιατί μεγάλωσε η Βούλα. Ή θα την κρατούσαμε εκεί να παίρναμε και το παιδί εκεί, ή έπρεπε να γυρίσει και η Βούλα στην Ελλάδα. Και έτσι αναγκαστήκαμε και γυρίσαμε πίσω. Εγώ δεν είχα χαρτιά, πήγα σαν τουρίστρια και με βάλανε. Πού να δουλέψω, λέτε εσείς? Στο ανθρακοριχείο τα ρούχα. Άμα δεν έκανες μπάνιο, δεν πήγαινε στο σπίτι. Ή ο άντρας μου δούλευε στο ανθρακοριχείο, ή εγώ ήταν εξίσου, αφού άδειαζε τη σακούλα και έκανε ένα μπαφ. Από σκόνη. Η Βούλα τη στέλναμε σε ελληνικό σχολείο. Τότε βγήκε το πρώτο βραβείο, πήρε στα 100 μέτρα. Τη βγήκε πρώτη στη Γερμανία. Και βγήκε πρώτη στην περιοχή εκείνη. Και τη βραβεύσανε. Και μας τη ζήτησαν να πάει στο αθλητικό σχολείο, οι Γερμανοί. Αλλά εμείς λέμε, έχουμε και ένα άλλο παιδί που πρέπει να γυρίσουμε. Και έτσι γυρίσαμε. Και έτσι γυρίσαμε. Πόσα χρόνια η Βούλα έμεινε η Γερμανία? 4 χρόνια. 4 χρόνια. Τελειώνοντας το δημοτικό έπρεπε να τότε δίνανε εξετάσεις για το γυμνάσιο. Και αναγκαστικά γυρίσαμε, έδωσε εξετάσεις, πέρασε και γυρίσαμε. Στην αρχή δεν βοήθησε κανένας μα κανένας. Κάτι δίνα καμιά φόρμα και κάτι τέτοια. Τα παπούτσια της Βούλας τα έχω κρατημένα ένα ζευγάρι, καρικωμένα, σολιασμένα τα σπορτέξ. Παίρναμε με ένα καλό παπούτσι, αλλά δεν μπορούσαμε κάθε φορά να παίρνουμε, γιατί δεν είχαμε και μισθούς. Εργάτες ήμασταν. Εδώ είναι μια αποθήκη που το κούφωμά της εδώ που βλέπετε την πόρτα είναι από το παλιό το πατρικό το σπίτι.
Φτώχεια μεγάλη, δεν είχαμε να κάνουμε καινούρια και βγάλαμε από εκεί, το βάλαμε εδώ. Στη ζωή μου έκανα γεωργός. Έκανα μετανάστη στη Γερμανία, κατέβαινα 1000 μέτρα κάτω στα ανθρακοριχεία και δουλεύαμε ανθρακορίχη. Έχει ζήσει πολύ φτωχικά παιδικά χρόνια, στερήσεις, και ευτυχώς η ζωή της τα έχει ανταποδώσει με τον καλύτερο τρόπο. Πήγαμε και 3 χρόνια στα Γρεβενά, καθίσαμε εκεί ασχολιότανε. Στα 100 και πήγαινε και στο ύψος ένα διάστημα. Δηλαδή όπου τη βλέπανε καλή την βάζανε σε αγώνες. Μετά φύγαμε από εκεί, ήρθε στη Θεσσαλονίκη, πήγε στο Ηρακλή. Ξέρεις, από το χωριό, από την περιφέρεια τα παιδιά δεν τα δίνουν και πολύ σημασία. Πήγε στο μπάσκετ. Μπήκε στη Γυμναστική Ακαδημία μετά. Έκανε 1 χρόνο στην Αθήνα, λέει, έβγαλε καλό βαθμό η αλήθεια και την μεταφέραμε σαν αθλήτρια, την φέραμε στη Θεσσαλονίκη, τελείωσε την αυτή και από εκεί συνέχισε ύστερα. Ο στόχος λοιπόν της Βούλας, που ήταν ανίποτος, που δεν μπορεί να περιγραφεί, ήταν να διακριθεί στον αθλητισμό. Πέτυχε το ακατόρθωτο, έγινε Ολυμπιονίκης, αλλά αυτό είναι ένα δείγμα και για όλους τους Έλληνες και τις Ελληνίδες και ειδικότερα για την νεολαία, ότι εάν ένας Έλληνας και από τη μικρή ηλικία βάλει κάποια πρότυπα μπροστά του και κάποιους στόχους, δεν είναι καθόλου δύσκολο να το πετύχει. Θα ήθελα να της πω της Βούλας, να της δίνει ο Θεός πάνω απ' όλα υγεία. Υγεία για να μπορέσει να απολαύσει αυτά που με τόσο κόπο στη ζωή της έχει καταφέρει. Η Βούλα Πατουλίδου ήταν η πρώτη γυναίκα Ολυμπιονίκη στην Ελλάδα. Οι δηλώσεις της μετά τη νίκη πέρασαν στην ιστορία, αφού με 5 λέξεις κατάφερε να εκφράσει έναν ολόκληρο λαό. 5 λέξεις που ακόμα και σήμερα παραμένουν επίκαιρες. Για την Ελλάδα ρε γαμώτο θα τρέξω. Γεννήθηκα του Αγίου Γεωργίου. Στον Τρυπότα με τις Φλόρινες έμεινα μέχρι και την πρώτη δημοτικού. Φύγαμε από εκεί, έφυγαν οι γονείς λόγω μετανάστευσης, Δευτέρα δημοτικού στους Γόνους Λαρίσης, το δημοτικό στη Γερμανία, το γυμνάσιο στα Γρεβενά, το Λύκειο και το Πανεπιστήμιο στη Θεσσαλονίκη. Τελικά γυρίσατε όλη τη Βόρεια Ελλάδα. Γυρίσαμε όλη τη Βόρεια Ελλάδα, βάλαμε και λίγο εξωτερικό μέσα για να πούμε ότι έχουμε και αέρα Ευρώπης. Δεν είχα παιδικούς φίλους γιατί το πόρτο γύρα δεν σε βοηθάει. Θεσσαλονίκη έρχομαι το 1979, δηλαδή είμαι κοντά 30 χρόνια εδώ στη Θεσσαλονίκη, σε ηλικία 15 χρονών, όπου έχει επαναπατριστεί και ο πατέρας μου από Γερμανία. Διαλέγουν τη Θεσσαλονίκη γιατί είναι πολύ πιο κοντά στους τόπους καταγωγής Γρεβενά και Φλόρινα. Οπότε φαντάζομαι ότι εδώ στο Καφτατζόγλιο έχεις αφιερώσει και έχεις δουλέψει πάρα πολύ, έτσι. Ναι, τώρα το βλέπω και είναι μια κούκλα, γιατί μετά το 2004 ανακατασκευάστηκαν σχεδόν όλοι οι αθλητικοί χώροι. Αλλά δυστυχώς δεν έχει παιδιά τώρα πολλά. Η κρίση έχει χτυπήσει όλους τους χώρους. Αλλά τότε σε ηλικία 15 χρόνων έσφιζε από ζωή. Και το άσχημο ήταν ότι ενώ η αγάπη μου, ξέρει τώρα το χωριατάκι που ήρθε σε μια μεγάλη πόλη που δεν ήξερε κατά πού να βαΐσει, ξαφνικά δεν ένιωσα καλοδεχούμενη και μέχρι που πίστεψα ότι, τουλάχιστον με έκανα να πιστέψω, ότι δεν είμαι ταλέντο και έφυγα.
το Λύκειο συνάντησα μια κοπέλα, μαζί ήμασταν στο τμήμα, όπου μου λέει «Μάρε παιδάκι, δεν έρχεσαι». Και πήγα, έπαιξα μπάσκετ για 2-3 χρόνια, γνώρισα το σύζυγό μου, τότε σε ηλικία 18-19 χρονών, και βεβαίως εκείνος με έπεισε μετά από 1-2 χρόνια να επιστρέψω πάλι εδώ. Εδώ συνάντησα έναν εξαιρετικό προπονητή εμπειρικό, τον Νίκο τον Ζαχαριάδη, του Ηρακλή, όπου έκανε τη διαφορά. Πόσες ώρες αφιέρωνες σε αυτό το χώρο εδώ? Απίστευτα πολλές. Απίστευτα πολλές. Θα σας πω μόνο ότι μετά το 2004 που πλέον κρέμασα τα παπούτσια, όπως λέμε οι αθλητές γενικώς, και ειδικά το 2006 που αποφάσισα να πολιτευτώ, όλοι έλεγαν καλά, ήρθε 2 χρόνια στην Θεσσαλονίκη και θέλει ξαφνικά, γνωρίζει τα του νομού. Και εγώ ήμουν από το 79. Καταλαβαίνεις ότι ο κόσμος της Θεσσαλονίκης δεν με έβλεπε σχεδόν πουθενά, παρά μόνο σε συγκεκριμένους χώρους. Εδώ στο Καφτατζόγλιο, είτε στο βοηθητικό, είτε στο κεντρικό ή κάτω στο Παλέντε Σπόρια. Η Βούλα μεγάλωσε εδώ στο Καφτατζόγλιο, παρακολουθούσαμε όλη την πορεία της από μικρή, όπου έφτασε η μεγάλη στιγμή των Ολυμπιακών Αγώνων της Βαρκελόνης και έκανε αυτή την επιτυχία που έκανε. Για μας ήταν συγκλονιστικό, γιατί την γνωρίζαμε από μικρή. Ήταν φοβερά συγκινητικό αυτό που πέτυχε και πιστεύω ότι η Βούλα είχε πολλή θέληση, είχε νεύρο ποντιακό και είχε στόχο να κάνει κάτι πολύ μεγάλο για την Ελλάδα. Για μένα είναι ό,τι πιο ιερό, ό,τι καλύτερο έχω γνωρίσει σε αυτή μου την σταδιοδρομία, τη θητεία ως δημοσιογράφος. Ήταν ο άνθρωπος που μου ξαναθύμισε ότι υπάρχουν αξίες στη ζωή και ότι πάνω και πρώτα απ' όλα μετράει αυτό που έχουμε στην καρδιά μας, στην ψυχή μας. Και η Βούλα έχει καρδιά, τίποτα άλλο. Εδώ στο Καφτατζόγλιο έχω ζήσει τις πρώτες μου επιτυχίες. Οι μνήμες, όταν μπαίνεις σε αυτό το χώρο, σε αναγκάζουν να ανατριχιάζεις, γιατί λες, μα πώς ξεκίνησα ένα πιτσιρίκι από το πουθενά, με προοπτικές πολύ συγκεκριμένες, και ξαφνικά όλοι έλεγαν where is Greece. Γιατί έχουμε την αίσθηση ότι είμαστε το κέντρο της γης, βέβαια, και ότι μας ξέρουν ακόμα και στη γη του πυρός. Δεν είναι έτσι. Αλλά με κάποιους τρόπους ο καθένας, ξεκινώντας από τέτοιους χώρους ή από κάποιους άλλους, όταν τα μάτια του τα έχει ψηλά, όχι με έπαρση, αλλά με διάθεση και με προσπάθεια πολύ, ξαφνικά ανεβαίνει στο πρώτο σκαλοπάτι, στο δεύτερο, βλέπω εδώ τις κερκίδες και θυμάμαι ατελείωτες ώρες, πάνω κάτω, να γυρίζουν τα έντερά σου και να σου λέει ο προπονητής, λίγο ακόμα, είσαι καλύτερα, λίγο ακόμα. Είναι ένας από τους ανθρώπους που μας έκανε να δακρύσουμε με τις επιτυχίες. Ο αθλητισμός, ξέρετε ότι ενώνει πάντα τους ανθρώπους, όλες τις κοινωνικές ομάδες, έχει αυτή τη δύναμη. Και η Βούλα, ειδικά εκείνο το βράδυ του Αυγούστου του 1992, όταν πήρε το χρυσό μετάλλιο στη Βαρκελόνη, πραγματικά μας έκανε να δακρύσουμε και να βγούμε στους δρόμους. Θυμάμαι ότι λίγο πριν φύγει η Βούλα για τη Βαρκελόνη, κάναμε τη τελευταία συνέντευξη εδώ, περίπου σε αυτόν τον χώρο, και της ευχήθηκα καλές διακοπές, έτσι ακριβώς θυμάμαι, είχα πει καλές διακοπές και καλή επιτυχία. Και με διόρθωσε εκεί η Βούλα, καλή επιτυχία και καλές διακοπές. Είναι φοβερό να σε βλέπουν ότι είσαι καλά
και να μην πιστεύουν σε τίποτα. Και, εν πάση περιπτώσει, δεκτό να μην πιστεύουν σε τίποτα. Να πρέπει ντε και καλά να αναγκάσουν και σένα να πιστέψεις ότι δεν είσαι καλά, ενώ οι χρόνοι δεν τους επιβεβαιώνουν. Τίποτα, πήγαμε εκεί σαν τα καημένα. Μπαίνω στον τελικό με το συναίσθημα ήταν η επιτάχυνση. Έφυγε πολύ καλά η Πατουλίδου. Πολύ καλά και η Τέβερος στο 1. Τέβερος, η Πατουλίδου είναι τέταρτη αυτή τη στιγμή. Και χωρίζει για την τρίτη. Το όνομα Πατουλίδου. Θα είναι τρίτη. Θα είναι τρίτη. Πατουλίδου. Τι γίνεται πρώτη. Είναι χρυσή νικήτρια. Χρυσή νικήτρια Πατουλίδου. 12-64. Δεν μπορώ να το πιστέψω. Είναι ο Θεός της Ελλάδος. Είδατε τι έκανε. Να πούσε τον ύμνο! Βούλα. Έχω τρελαθεί τελείως. Το έχεις καταλάβει αυτό που έχεις κάνει? Όχι ακόμα, δεν μπορώ να το συνειδητοποιήσω. Απλά μπήκα στην κούρσα, ευτυχισμένη που ήμουν στον τελικό, και το μόνο που σκέφτηκα ήταν και έλεγα για την Ελλάδα, ρε γαμώτο, θα τρέξω, για κανέναν άλλον. Εκείνο μάλιστα το βράδυ έφυγα κατευθείαν μετά, πήγα στο χωριό της, στους δικούς ανθρώπους που πανηγύριζαν όλη η Φλόρινα, όλο το χωριό και όλη η Ελλάδα. Για την Ελλάδα, ρε γαμώτο, αυτό που είναι και επίκαιρο μέχρι σήμερα. Εκείνο που έχω να πω μετά από πολλά χρόνια, έχω την ίδια άποψη, την ίδια εκτίμηση για τη Βούλα Πατουλίδου σαν άνθρωπο. Η Βούλα είναι ουσιαστικά η αθλήτρια που ανοίγει την ωραία πύλη του ελληνικού αθλητισμού. Είναι αυτή που επιτρέπει σε όλους τους Έλληνες αθλητές να κάνουν τα όνειρά τους πραγματικότητα. Πριν από τη Βούλα θα έλεγα ότι ο ελληνικός αθλητισμός ήταν στο τίποτα. Μετά από αυτήν ήταν στο ελάχιστο. Αλλά σήμερα πέρασε ο ελληνικός αθλητισμός παρά τις δύσκολες και δύσκολες εποχές, κάνοντας μεγάλα επιτεύγματα και μεγάλους άθλους. Αυτή και ο Πύρος Δήμας είναι τα δύο πρόσωπα τα οποία χτύπησαν σαν τρομοκράτες στους Ολυμπιακούς Αγώνες της Βαρκελόνης και έκαναν την πατρίδα μας ξακουστή στα πέρατα της Ιφιλίου. Η Βούλα για άλλους τους αθλητές της γενιάς μου ήταν η μεγαλύτερη έμπνευση που θα μπορούσαμε να έχουμε και νιώθω πολύ ευλογημένος και πολύ χαρούμενος που μπόρεσα και έζησα τα καλύτερα της χρόνια σαν αθλήτρια στην περίοδο που εγώ αναπτυσσόμουν σαν αθλητής και πήρα αρκετά στοιχεία δικά της όσον αφορά τη θέληση, το πείσμα και την αγάπη για αυτό που κάνει. Βρισκόμαστε στο Ολυμπιακό Μουσείο, το μοναδικό μουσείο αντίστοιχο στη χώρα και μάλιστα και στα Βαλκάνια. Είμαστε στον χώρο των Ολυμπιακών Αγώνων, στην ιστορική εξέλιξη και στην καταγραφή και παρουσίαση των Ολυμπιακών Αγώνων και μάλιστα μπροστά στα αντικείμενα της μεγάλης Ολυμπιονίκης της Βούλας Πατουλίδου. Είναι αντικείμενα τα οποία έχουν συνδυαστεί με μεγάλες νίκες, είναι προσωπικά αντικείμενα των αθλητών, των Ολυμπιονικών μας, είναι αντικείμενα μέσα από τα οποία θυμόμαστε μεγάλες στιγμές που δοξάστηκαν οι αθλητές μας και η Ελλάδα μέσω αυτών. Και νομίζω ότι συγκινούν πάρα πολύ τον κόσμο και ειδικά τα παιδιά για τα οποία ξέρετε ότι είναι ένα είδος πρότυπου, ειδόλου. Είναι το αποτέλεσμα μάλλον εξαιρετικό. Και υπάρχουν κάποια αντικείμενα που σηματοδοτούν συγκεκριμένη στιγμή. Είναι ο αρκούδος που είναι το πρώτο παιχνίδι
που είχα από τους γονείς μου στην Γερμανία ως μετανάστες, που ήταν η απόλυτη συντροφιά σε δύσκολες στιγμές, κάτι νύχτες ατελείωτες, αγωνίες χωρίς τελειωμό και πάτο. Φαντάζομαι ότι έχετε κοιμηθεί αγκαλιά πολλές νύχτες. Ναι, ναι, ήταν η συντροφιά, γιατί έχει ένα καλό, δεν μιλάει, μόνο ακούει. Το ένα παπούτσι, γιατί μόνο ένα μου έχει μείνει, είναι το αγωνιστικό παπούτσι, το αυθεντικό που έτρεξα. Το άλλο μου το πήραν, μάλλον το είχα δώσει. Βεβαίως είναι το χρυσό παπούτσι, σαν τους ποδοσφαιριστές μας τίμησαν και εμάς με ένα χρυσό παπούτσι. Είναι το δίπλωμα που μας έχουν δώσει στο βάθρο, και το δίπλα που για μένα είναι πολύ σημαντικό είναι αυτό το σφραγισμένο και με τα γραμματόσημα και με τις σφραγίδες των Ολυμπιακών Αγώνων, που δείχνει τον τελικό, τον αέρα, ώρα, χρόνο, και βεβαίως το βασικότερο είναι το αγωνιστικό ρούχο, το κορμάκι. Όταν λοιπόν έχεις μια ζωή μάθει να είσαι εργάτης για τον σκοπό στον οποίο αφιερώνεσαι, δεν μπορεί όταν τελειώσεις και κλείσεις έναν πάρα πολύ σημαντικό κύκλο της ζωής σου να πεις κάθομαι στο σπίτι μου και από εδώ και πέρα δεν κάνω τίποτε άλλο. Δεν θα μπορούσα λοιπόν να είμαι αρνητική την πέμπτη φορά όταν μου ζητήθηκε. Θα μπορούσα κάλλιστα να ζητήσω, να πω παιδιά, ξέρετε, εγώ είμαι αυτή που είμαι, δεν είμαι καμία άσχετη, δεν είμαι καμία άγνωστη, δεν είμαι κομματικό παιδί. Κάτι πιο εύκολο, πιο ανώδυνο, γιατί του να ζητάς την ψήφο του άλλου δεν είναι εύκολο, πιστέψτε με. Αλλά λέω βεβαίως, αφού θέλετε αυτή τη στιγμή να αλλάξει κάτι, και εγώ λέω ναι, με τη στήριξη του Πασόκ τότε το 2006, και μάλιστα ήταν εδώ έξω από το ξενοδοχείο όπου έγινε η επισημοποίηση της υποψηφιότητας, πας και αλλάξουμε τα κακοσκήμενα, ή τουλάχιστον αυτά που θεωρούσα εγώ, γιατί για άλλους μπορεί να είναι όλα σωστά. Τι θα μπορούσατε, τι θα θέλατε να αλλάξετε δηλαδή? Του να σβήνεις ένα πρόστιμο για κάποιον που έχει επανειλημμένος, το έχει κάνει επανειλημμένος, δεν είναι προσφορά στην επιχειρηματικότητα. Είναι μία ανομία που βεβαίως τον καλό, τον τίμιο, τον νόμιμο πολίτη δεν τον βοηθάει να εξακολουθήσει να είναι νόμιμος. Άρα διαφωνείτε ριζικά με αυτή τη στάση Ψωμιάδη? Τελείως. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο για αθλητές, μάλλον για ανθρώπους που έχουν μάθει να συναγωνίζονται πάντα υπ' ίσης όρης τους αντιπάλους τους σε οποιοδήποτε τομέα είναι αυτό, ξαφνικά να μπουν σε ένα χώρο στον οποίο οι παράγοντες δεν είναι πάντα σταθεροί και δεν είναι αυτοί που έχουν μάθει να ανταγωνίζονται. Η Βούλα μπήκε σε ένα χώρο στο οποίο η παρουσία της από μόνο και η προσωπικότητα από μόνη της δεν μπορούσε να φτάνει για να κάνει τη διαφορά, γιατί υπάρχουν πολλοί παράγοντες οι οποίοι δεν είναι δίκαιοι, θα ήθελα να τους πω. Σίγουρα εγώ σαν Αλέξανδρος με κάλυψε πλήρως η Βούλα όλη την περίοδο που ασχολούταν με τα πολιτικά, αλλά δυστυχώς, όπως είπα, το κριτήριο του κόσμου δεν είναι μόνο και μόνο η προσωπικότητα του ανθρώπου που συμμετέχει και αυτά που θέλει να δώσει, αλλά πολλά διαφορετικά πράγματα. Δυστυχώς για εμένα, δυστυχώς και για τον τόπο μας δεν τα κατάφερε, τότε που προσπάθησε να ασχοληθεί πολύ ενεργά. Εγώ συνεχίζω να πιστεύω ότι ποτέ δεν είναι αργά για αυτήν. Της το λέω συχνά πυκνά και ελπίζω κάποια στιγμή να την δούμε να μας αντιπροσωπεύει, γιατί άνθρωποι με το κύρος της και με την καλλιέργειά της είναι πολύ λίγοι αυτή τη στιγμή, όχι μόνο στον αθλητισμό αλλά και στην πολιτική. Ανήκω σε εκείνη την κατηγορία των πολιτών που είναι πάρα πολύ προβληματισμένοι. Προβληματισμένοι γιατί δεν ξέρουν που είναι αυτό το μικρό το φωτάκι που λένε στην άκρη του τούνελ για να ξέρουν ότι θα πάνε προς τα εκεί. Και δεν ξέρω αν, δεν νομίζω, τουλάχιστον από όσο συζητάω, γιατί κάθε μέρα με κόσμο είμαι. Και συμφωνούμε πολύ ότι είναι πολύ φοβισμένοι, προβληματισμένοι για το πώς και ποιος θα μας βγάλει από αυτή την άγρια ιστορία που έχουμε πέσει. Ποιος θα κατορθώσει, κόμμα θα είναι, άνθρωπος θα είναι. Δεν ξέρω. Φεύγει ένα κορίτσι
τρέχει σαν τον άνεμο, σαν το χελιδόνι μπαίνει στην οθόνη. Άστραψε το νήμα όνειρο παράνομο. Μου φτάνει πρώτο. Για ποια Ελλάδα, ρε γαμώτο. Και το μόνο που σκέφτηκα ήταν και έλεγα για την Ελλάδα, ρε γαμώτο, θα τρέξω. Για ποια Ελλάδα, ρε γαμώτο. Εγώ πολιτεύτηκα με ένα κόμμα. Είμαι εκεί σε αυτό το κόμμα, χωρίς να είμαι ο ενεργός άνθρωπος, ο κομματικός παράγων, γιατί πίστεψα και πιστεύω ότι μπορεί να σε βγάλει από τα πολύ μεγάλα ζόρια. Αλλά αυτό πρέπει να το αποδείξουν. Η Βούλα Πατουλίδου αξιώθηκε 2 χάρες ταυτόχρονα το 1992 στη Βαρκελόνη. Τη δεύτερη μάλιστα εξ αυτών, τη δήλωσή της αμέσως μετά από την κατάκτηση του χρυσού μεταλλίου, την κρίνω μεγαλύτερη από την πρώτη. Διότι με 5 μόλις λέξεις που της βγήκαν αυθόρμητα από το στόμα, συντάραξε το Πανελλήνιο, αφενός με την ασυνήθιση για την εποχή αθυροστομία της και αφετέρου με το μεστότατο περιεχομένου της δήλωσής της. Το να πεις τόσα πολλά με 5 μόλις λέξεις, μαθες και διανοούμενος να είσαι, δεν τα καταφέρνεις τόσο εύκολα. Δικαίως επομένως εκείνο το παροιμιώδες για την Ελλάδα, ρε γαμώτο, κυριάρχησε τα επόμενα χρόνια και μετετράπησε σε σύνθημα, το οποίο μας προέτρεπε τι να κάνουμε και πώς να το κάνουμε υπέρ του κοινωνικού σώματός μας. Θα μου πείτε, την τιμήσε με την προτροπή της μετά από την τόση συγκίνηση που μας προξένησε? Μήπως είχαμε το μυαλό? Τουλάχιστον η ίδια πρόλαβε και μας απέδειξε ότι πέρα από τα δυνατά πόδια και από την δυνατότερη ψυχή, το είχε σε επάρκεια. Εγώ είχα σχεδιάσει κάποια στιγμή, πραγματικά το λέω αυτό, ότι η Βούλα θα μπορούσε όχι να μπει στην πολιτική για να γίνει πολιτικός, αλλά να μπει στην πολιτική για να αναλάβει ένα αθλητικό αξίωμα που το άξιζε. Και θα αναλάβανε το ύψιστο αξίωμα, κατά τη γνώμη μου. Όμως, ο άτεκτος χαρακτήρας της και αν θέλετε αυτή η αίσθηση του πείσματος που έχει μέσα της, της μηδενικής υποχώρησης, της στέρισαν αυτή την, θα έλεγα, δικαίωση που έπρεπε να έχει. Τσακωνόμαστε καμιά φορά γι' αυτό. Η ίδια δεν πιστεύει ότι έκανε λάθος. Εγώ πιστεύω ότι χάσαμε ένα πολύτιμο πρόσωπο το οποίο θα μπορούσε να βοηθήσει και από άλλο μετερίζει. Σήμερα έχει μπει με άλλο τρόπο στη ζωή. Σήμερα είναι ένα πρόσωπο το οποίο όλοι οι έδεικτες το αγαπούν. Είναι ένα δακτυλοδεικτούμενο πρόσωπο. Σήμερα είναι ένα πρόσωπο το οποίο προσφέρει κοινωνικές υπηρεσίες στον Ερυθρό Σταυρό. Είναι ένα πρόσωπο το οποίο μπορεί να προσφέρει και από αλλού. Στη Θεσσαλονίκη μπήκε στα κοινά. Σε αυτά της εύχομαι καλή επιτυχία. Έχει όλες τις δυνατότητες να είναι και εκεί ξεχωριστή. Και θέλω να εξευχηθώ όμως κυρίως, και αυτό με νοιάζει γιατί είναι φίλη μου, ότι Βούλα, πέτα και νίκα. Ευτυχία είναι να μπορώ να μοιράζομαι καθημερινές στιγμές, λίγες, μικρές, με το γιο μου, με τον άντρα μου, με τους φίλους μου. Να κάθομαι τώρα εδώ που είμαι και να λέω τι καλά που ξημέρωσε και σήμερα. Γιατί πιστέψτε με, τον τελευταίο καιρό, και νομίζω ότι σε όλους λίγο πολύ έχει συμβεί, έχουμε χάσει ανθρώπους. Έχουμε πονέσει, η απώλειά τους είναι ακόμα πάρα πολύ αισθητή. Και αν θα μπορούσα μία ευχή να δώσω, όσο είμαστε ζωντανοί, να αγαπιόμαστε. Όσο είμαστε ζωντανοί. Γιατί αύριο δεν ξέρεις τι θα έρθει. Άρα λοιπόν η ευτυχία, να, το περιστέρι που θα το ταΐσει και θα έρθει να φάει το σπόρο από το χέρι σου, είναι ευτυχία. Μετά τον αθλητικό στίβο, λοιπόν, η Βούλα Πατουλίδου κατέβηκε στο στίβο της πολιτικής και από ό,τι φαίνεται δεν τα παρατάει παρά την αποτυχία της.
παραμένει ενεργός πολίτης με ανησυχίες και νοιάζεται για τα προβλήματα του λαού. Γι' αυτό ίσως ο κόσμος την αγαπάει και ιδιαίτερα όσοι έχουν προσφυγική καταγωγή την τιμούν ακόμη και σήμερα με κάθε ευκαιρία. Την πατρίδα με χάσα, έκλαψα και πονέσα. Την πατρίδα με χάσα, έκλαψα και πονέσα. Λίγουνε κι αρρώθυμο, να σπάνω και μπορώ. Λίγουνε κι αρρώθυμο, να σπάνω και μπορώ. Σήμερα η εκδήλωση είναι αφιερωμένη στη Βούλα την Πατουλίδου, η οποία αναμφισβήτητα τίμησε την ποντιακή της καταγωγή και όχι μόνο, και γενικότερα όλη την Ελλάδα. Νομίζω ότι όλοι νιώσαμε ρίγη συγκίνησης, ίσως κλάψαμε με την ιστορική της νίκη στην Ολυμπιάδα της Βαρκελόνης το 1992. Θα παρακαλέσω τον πρόεδρο της Παμποντιακής Ομοσπονδίας να έρθει να πει δύο λόγια για τη Βούλα. Εκκλησίας ρήμα, μοναστήρια κάντιλα. Εκκλησίας ρήμα, μοναστήρια καντήλα. Πόρτας και παράθυρα, έπαιρνα μακρά νύχτα. Η Βούλα η Πατουλίδου είναι η καρδιά της καρδιάς του ποντιακού ελληνισμού. Είναι η καρδιά της καρδιάς όλων μας. Γιατί με το μεγάλο αυτό επίτευγμα που έκανε, να γίνει Χρυσή Ολυμπιονίκης, τίμησε πρώτα την Ελλάδα, αλλά τίμησε και το ποντιακό ελληνισμό. Τίμησε την οικογένειά της, τίμησε όλους εμάς. Εγώ, σαν πρόεδρος της Παμποντιακής Ομοσπονδίας Ελλάδος, είμαι υπερήφανος, γιατί βλέπω η Βούλα η Πατουλίδου να έχει μείνει απλή και σεμνή. Είναι η Βούλα η Πατουλίδου η οποία, το ξέρετε όλοι σας, ότι τραγουδάει ποντιακά, μιλάει ποντιακά, χορεύει ποντιακά, μαθαίνει το χορό των χορών, τον πυρίχιο, πώς γνωστόν το χορεύουν μόνο άνδρες. Σε λίγο λοιπόν καιρό θα τη δούμε να χορεύει και τον ποντιακό αυτό χορόν. Η Βούλα η Πατουλίδου είναι ένα πρότυπο. Ένα πρότυπο όχι μόνο του αθλητισμού, είναι ένα πρότυπο του εθελοντισμού. Είναι ένα πρότυπο διαχρονικό αρχών και αξιών της Ελλάδος. Γι' αυτό είμαστε όλοι υπερήφανοι γι' αυτό. Μία κι άλλος η ζωή, σοπερανή συναυλή. Μία κι άλλος η ζωή, σοπερανή συναυλή. Νερό πόνα συμπίνα, και το μάτια με πλήνα. Νερό πόνα συμπίνα, και το μάτια με πλήνα. Αυτό ήταν το αγαπημένο τραγούδι της Βούλας της Πατουλίδου. Την καλώ στο βήμα, το χειροκρότημά σας για τη Χρυσή Ολυμπιονίκη. Ο άντρας μου που λέγεται Ζαρζαβατσίδης, το είδης πάει χαμένο, δεν είναι πόντιος. Μου λέει, ξέρεις, λέει, εάν δεν είχες αυτή τη σταγόνα την μικρή του ποντιακού αίματος, δεν υπήρχε περίπτωση να γυρίσεις στον κόσμο τούμπα και να κάνεις τη μεγαλύτερη έκπληξη των Ολυμπιακών Αγώνων στη Βαρκελόνη. Πρέπει να είχε δίκιο. Γιατί όποιος ξέρει και μαθαίνει καθώς μεγαλώνει, εγώ από τη γιαγιά μου, η γιαγιά μου προφανώς από τη μάνα της εκεί, όποιος μαθαίνει τον τρόπο με τον οποίο
έχουμε μεγαλώσει με αξίες, με αξιοπρέπεια, με παράπονο, χωρίς κακία. Γιατί ξέρετε τι είναι να μην έχεις πατρίδα και να ξέρεις ότι εκεί που μεγάλωσαν οι δικοί σου πηγαίνεις, αλλά ως ξένος, και παρόλα αυτά δεν κακιώνεις, απλά ζητάς μία λέξη. Μία λέξη που ευελπιστούμε, αν όχι εμείς, η δεύτερη γενιά, τουλάχιστον η τρίτη γενιά, το παιδί σου να την ακούσουν. Ένα συγγνώμη ρε παιδιά, σας φάξαμε, αλλά μπορούμε να ζήσουμε ειρηνικά. Εάν κάτι τέτοιο δεν μπορεί να ακουστεί, δύσκολη θα είναι η πορεία. Και πώς μπορεί να γίνει? Ο καθένας από μας στο δικό του χώρο. Θέλετε στο τραγούδι, στον αθλητισμό, στο σχολείο, στο σπίτι, όπου κι αν είμαστε, σαν άνθρωποι να δίνουμε τον δικό μας αγώνα. Γιατί έχουμε μάθει να τα περιμένουμε όλα από τους άλλους, από το κράτος. Καλό, κακό, χρυσό, ανάποδο, καλύτερα μπορεί να ζήσουμε ή χειρότερα, μόνοι μας πρέπει να το παλέψουμε. Ο καθένας ξέροντας από πού έρχεται, πού πηγαίνει και μετά όλοι αντάμε. Ευελπιστώ ότι θα προλάβω να το ζήσω αυτό. Γιατί αν αγαπημένο μου τραγούδι είναι «Την πατρίδα μου έχασα», είναι γιατί κάποτε θα θέλω να πω ότι την πατρίδα μου ξαναβρήκα. Και όχι σαν πατρίδα, αλλά σαν τον τόπο από όπου ξεκίνησαν. Να είστε καλά, ευχαριστώ πάρα πολύ. Εσύ είναι που έλεγες κανάγκη καλά τσεβόμ. Εσύ είναι που έλεγες κανάγκη καλά τσεβόμ. Με το ματο παμίδωσε τον Θεό σκηνιάνευόμ. Με το ματο παμίδωσε τον Θεό σκηνιάνευόμ. Για μένα είναι η προσωποποίηση της δόξας, της ελπίδας, της θέλησης, της επιτυχίας, της ανατροπής και τελικά της νίκης. Είμαστε πολύ χαρούμενοι και ευτυχισμένοι που έχουμε ανάμεσά μας μια τέτοια αθλήτρια, η οποία είμαι λίγο σίγουρος ότι κουβαλάει από το αρχαίο ελληνικό DNA. Και κάποτε κοκκίνα φορείς, κάποτε γεράνεαν. Κάποτε κοκκίνα φορείς, κάποτε γεράνεαν. Εκάψε στο καρόπο μου, έπικε σαμάνεαν. Εκάψε στο καρόπο μου, έπικε σαμάνεαν. Άξια θαυμασμού, δηλώνει την ποντιακή της καταγωγή ο τρόπος που διαχειρίστηκε το συμβάν και το γεγονός, και βέβαια την ευχαριστούμε πάρα πολύ πρώτα σαν Έλληνες, μετέπειτα σαν Μπόντι, το ότι είναι εδώ ανάμεσά μας, το ότι μετά την επιτυχία της δεν ξεχνάει την καταγωγή της και το που είναι και που πηγαίνει, και αυτό είναι πολύ ουσιαστικό για να δίνουμε παράδειγμα σε όλο τον υπόλοιπο κόσμο. Λιθάρια θα κυλήσω, λιθάρια θα κυλήσω. Ατούσα μέσα στα λεγνά, ατούσα μέσα στα λεγνά. Τα χέρια μου θα τη λύσω, τα χέρια μου θα τη λύσω. Σκεφτήκαμε σήμερα να τιμήσουμε όχι απλά έναν δικό μας άνθρωπο, γιατί δικούς μας ανθρώπους έχουμε πολλούς. Έναν άνθρωπο που καθημερινά με τη στάση του, όχι μόνο στους Ολυμπιακούς Αγώνες, με το ήθος του και με τη μαχητικότητά του, και μας κάνει περήφανους και μας εκπροσωπεί επάξια στην ελληνική κοινωνία, και έναν άνθρωπο στον οποίο, ας μου επιτραπεί να πω, ότι σαν ποντιακή κοινότητα έχουμε ιδιαίτερες προσδοκίες ότι μπορεί και στο μέλλον να προσφέρει ακόμα περισσότερα στην κοινή μας προσπάθεια, που δεν είναι άλλη από την διατήρηση της ταυτότητάς μας σε ένα εξαιρετικά δύσκολο διεθνές περιβάλλον. Thank you.
όταν μιλάμε για τους ποντίους, φυσικά και πρέπει να μιλάμε για πείσμα, γιατί μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι 2 φορές στην ιστορία τους έχουν εξεριζωθεί από τις περιοχές από τις οποίες μεγάλωσαν και πήγανε από μόνοι τους σε άγριες εκτάσεις όπου καταφέρανε εκεί και φτιάξανε όχι απλά μια πολιτείες, έχουν καταφέρει και φτιάξουν πολιτείες υψηλού επίπεδου. Νομίζω ότι το κύριο χαρακτηριστικό των ποντίων γενικά στην καθημερινότητά τους, αλλά και στην ιστορία σίγουρα είναι το πείσμα. Νομίζω ότι έχουν καταφέρει πάρα πολλές φορές με πολύ λίγα πράγματα να πετύχουν πάρα πολλά, και αν υπάρχει κάτι το οποίο εμένα μου έχει δώσει αυτή την ιδιότητα σαν αθλητής να πετύχω, είναι σίγουρα αυτό το πείσμα το ποντιακό το οποίο έχω κληρονομήσει. Έλα να λες μεν ερχούμε, δε βάνα λες μεν πάω γιαρ, δε βάνα λες μεν πάω. Έχει και να λες με φίλ με δευτερόν, αν λες με φίλ με δευτερόν, εκείνον πάθευτα ο γιαρ, εκείνον πάθευτα ο. Και να πω δε δίζω τον αέρ, και να πω δε δίζω τον αέρ, έχει τον περιστερεόν γιαρ, και τον περιστερεόν γιαρ. Η Βούλα Πατουλίδου, εκτός από μια σπουδαία αθλήτρια, είναι ένα κορίτσι που αξίζει κανένας να το γνωρίσει. Μια τρυφερή μάνα, ένα γελαστό παιδί, κουβαλάει απάνω της όλα αυτά που θα τα έλεγε κάποιος τα απόλυτα χαρίσματα. Είμαι πάρα πολύ τυχερός που την έχω φίλη μου, είμαι πάρα πολύ τυχερός που τη συναντώ, που μου τηλεφωνάει, που τη βλέπω. Να είναι πάντα καλά. Έλα να αποδεδίζωσε, αχ έλα να αποδεδείς με γιαρ, έλα να αποδεδείς με γιαρ. Όταν μιλάω για τη Βούλα Πατουλίδου, μιλάω για ένα πρόσωπο το οποίο είναι πολύ οικείο. Δεν είναι απλώς ότι θαύμαζα σαν αθλήτρια. Την είχα σύμβουλο στο Υπουργείο Αθλητισμού όταν και εγώ υπηρέτησα λίγο πριν από τους Ολυμπιακούς Αγώνες, και είναι πλέον πατριώτησά μου. Η Βούλα γεννήθηκε στον τρυπόταμο της Φλόρνας, έχει το υψηλό φρόνημα των συνόρων, έχει την αίσθηση των ακριτών, έχει την αμπροδοσύνη των πρεσπών, έχει αυτό ακριβώς που ταιριάζει να λέμε ότι η Ελλάδα αρχίζει από εκεί και δεν τελειώνει εκεί. Εάν αποτιμήσουμε όσα έκτοτε δημοσίως ελέγχθησαν, βρείτε μου εσείς μια αναλόγου βελληνικούς δήλωση, παραδείγματος χάρη ενός από τους πρωθυπουργούς της χώρας μας, η οποία να μίλησε με τέτοιο τρόπο στην καρδιά των Ελλήνων. Και ας έχει γίνει ψωμοτήρες χάτος στις δηλώσεις η πατρίδα της Ελλάδας που διάλεξε Βούλα. Η πατρίδα και η πατρίδα. Ξέρετε όμως γιατί δεν πιάνουν τόπο αυτές οι δηλώσεις? Γιατί τους λείπει η ψυχή του γαμότο. Πιθανότητα γι' αυτόν τον λόγο να παραπάτησε στο ληστηρό έδαφος της πολιτικής και η Βούλα τη μοναδική φορά που κατά το παρελθόν επιχείρησε να τρέξει σε αυτό. Ενδεχομένως όμως, σε μια νέα εποχή της πολιτικής, αυτήν που πλήστη όσοι ευελπιστούμε πως θα χαράξει αύριο μεθαύριο, η ψυχή της, το μυαλό της και η ντομπροσύνη της να αποτελούν κάτι από τα σημαντικά ζητούμενα. Για την Ελλάδα φυσικά και πάντα. Γεια σου Σιαμόγλη! Για τους πολιτικούς τι άποψη έχετε? Πολύ καλή είναι αν τον όρκο τους όταν ορκίζονται και λένε θα τιμώ την πατρίδα μου για τέτοια, αν ήξεραν σε τι ορκίζονται. Θα μου πεις είσαι απαξιωτική? Όχι, δεν είμαι ούτε απαξιωτική ούτε ισοπεδωτική, αλλά προφανώς ήταν πολύ λίγοι εκείνοι που πίστευαν στον όρκο. Πολύ λίγοι, γιατί αλλιώς δεν θα είχαμε φτάσει μέχρι εδώ.
θα ξανακατεβαίνατε στον πολιτικό στίβο? Να ξανακατέβαινα. Θα ήθελα να μπω. Ποτέ δεν έχω πει όχι, ή τα ποτέ μου τα έχω σταματήσει γύρω στα 20. Εκεί στην αλαζονία των νιάτων έλεγα ποτέ αυτό, ποτέ εκείνο. Ούτε πίστευα ότι θα πολιτευτώ με αυτόν τον τρόπο ή ότι το αποτέλεσμα σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα θα ήταν ρε παιδιά, μα δεν είναι έτσι, είναι αλλιώς. Και ξαφνικά να είσαι έξω απ' όλα. Δεν λέω όχι, αλλά πρέπει να το φέρει συγκυρία για να είναι με τέτοιον τρόπο ώστε τουλάχιστον να είναι αξιοπρεπής.